Πέρυσι έζησε στην κατάσταση του αγωνιστικού χώρου. Δεν μπορούμε να πούμε και στην καλύτερη του φάση. Πιστεύεις φέτος ότι αυτή θα είναι από τις καλύτερες μεταγραφές του Παζιάννα? Είναι, πιστεύω, το α και το ω το γήπεδο. Είναι σε πολύ καλός αγωνιστικός χώρος, μπορεί να παίξει και πολύ καλό ποδόσφαιρο. Νομίζω ότι πέρυσι είναι ένα μεγάλο γεγονός που ο Παζιάννα δεν μπορούσε να παίξει καλό ποδόσφαιρο, το γήπεδο. Και γι' αυτό του στοίχησε, νομίζω, η κατηγορία. Φέτος φτιάχνει το γήπεδο, ένα καινούριο γήπεδο με ένα πολύ καλό χώρο. Νομίζω ότι η ομάδα θα παίζει πολύ καλό ποδόσφαιρο. Έως τώρα τα κλειδιά της επιτυχίας φαίνεται ότι είναι το κλίμα που επικροτεί στις τάξεις της ομάδας. Πιστεύω το νιώθεις και εσύ αυτό. Ναι, υπάρχει ένα πολύ καλό κλίμα. Πραγματικά, από ό,τι μου λέγανε πέρσι με φέτος, ότι είμαστε πάρα πολύ καλά. Νομίζω ότι υπάρχουν πάρα πολύ καλά παιδιά μες στο Παζιάννα και πιστεύω μια ομάδα για να πάει καλά είναι το α και το ω να έχει καλά αποδυτήρια.